Καραταλάνια, Χριστούγεννα στο σπίτι, αύριο έχει ΠΑΟΚ, θα πάμε να δούμε την ΠΑΟΚΑΡΑ, θα το κάνω έτσι ώστε να χαρούνε και τα λάνια από μακριά. Χαιρετίσματα στην Αυστραλία, στην Αμερική, στην Ολλανδία, στη Σουηδία, στη Γερμανία. Να μην ξεχάσω κανένα, να μην ξεχάσω κανένα μέρος. Παντού έχει παουτζίδες. Αλάνια, σας έχω βιντεάκι, ετοιμαστείτε, από Τούμπα. Πάμε. Τέσσερα αλάνια για εσάς τους χαρμάνιδες από τη Λευκωσία. Πάρτε μυρωδιά από την τέσσερα. Απ' έξω. Αλάνια δεν τα καταφέραμε στην τέσσερα. Πάμε στην οκτώ. Πάρτε μυρωδιά εσείς οι μακρινοί. Έχει και βρωμοκαντίνα, έχει. Λέγε μαξιλαράκι. Όπως με αυτό έχω να πάω από το μάτς που έπιασε ο Λεοντιάδης του Μητρόπουλου από τον Καρύδη πολλά χρόνια.
Για να δούμε από εδώ πώς είναι. Είναι στην κουτί με τα παιδιά. Ναι. Καριόλιδες, σας έκανα και βόλτα γύρω γύρω από την Τούμπα, ναι. Πιο προς την κουτί. Εδώ είμαστε. Έλα, άνοιξε, άνοιξε. Πάμε. Πάμε, εδώ, πάμε. Πάμε, πάμε, άντε! Βάλε, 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 βάλε. Παιδιά από εκεί, τα παιδιά από εκεί, παιδιά από εκεί. Δεν θα πει μόνο ζήτα, θα το πάρω μέσα. Άμε. Yeah.
Τι λέει, διακοπούλες, εδώ με τον Μπόμπι, παλεύουμε. Τι λέει, πώς σας φάνηκε η ομαδάρα χθες? Μια χαρά τα πήγε, τη γουστάραμε. Μας έκανε ωραία Χριστούγεννα να περάσουμε με την ομάδα. Και όσο σκεφτόμαστε τι θα πάει, το σκουλίκι. Πώς τους βλέπετε όλους? Όλοι ενωμένοι κανονικά, ε. Άρε Σκόλικα, εσύ θα πληρώσεις για όλα, ρε Σκόλικα. Άρε Καρυπίδη, εσύ θα την πληρώσεις. Δεν θα τη γλιτώσεις, ρε φίλε. Δεν υπάρχει περίπτωση να τη γλιτώσεις. Κατά τα άλλα, η ομάδα πετάει φωτιές. Επιτρέπεται το κάπνισμα. Μόνοι μας είμαστε. Τώρα, άμα πάρει κανένας τηλέφωνο, κακό του κεφαλιού του. Το καλό είναι ότι βλέπω μηνύματα συμπαράστασης από άλλους οπαδούς, από άλλες ομάδες. Όλοι έχουν κουραστεί με αυτή την ιστορία. Όλοι έχουν κουραστεί με το κλάμα του χοντρού. Όλοι έχουν κουραστεί με το παρπατσικό μάτι της ιστορίας. Μες στη βρώμα, μισή ώρα ξεστρίδων έβγαινα και πάλι μες στη βρώμα. Γραφική, τι μας λέγανε, να αφήσουμε τα κλάματα και να κάνουμε ομάδα. Ωραία, την κάναμε μες στην ομάδα. Τώρα αφήστε εσείς τα κλάματα. Χοντρομαρινάκηδες, χοντροκαραπαπάδες, παρπασάβες, αφήστε τα κλάματα. Ρίξτε λεφτά, ξέρετε που πήγαν τα λεφτά. Τα λεφτά πήγαν στην Νόβα. Λεφτά πήρατε από το Champions League. Αλλά τα έφαγε ο χοντρός. Σας τα έφαγε όλα ο χοντρός. Και εσείς πρόβατα δεν μιλάτε, ε. Αυτή είναι η κατάνοια της ελληνικής κοινωνίας όμως. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και όχι μόνο σας τα έφαγε. Πήρε και την Νόβα. Και τώρα το παίζει και Μάγκας και Ταΐς. Ο χοντρός. Με τους άλλους χοντρούς. Αλλά τους ξηγήθηκε. Ξέρει πώς να το φέρνει. Αλάνια, το χάρηκα πάρα πολύ εχθές. Δεν είχα εισιτήριο. Βρήκα εισιτήριο στην 8. Προσπάθησα με τα τσακαλάκια εκεί να μπω. Αλλά είμαι χοντρός, ρε γάμο, το χοντρός. Είμαι χοντρός και το παράτησα, οπότε πήγα στην 8. Ήταν και η ιστορία με τα αρκουδάκια, ήθελα να το δω από μέσα. Βλέπετε πως θα πω. Άλλοι πετάνε αρκουδάκια και άλλοι πετάνε μολότοφ. Πολιτισμός υγιής. Μπράβο ρε Ιβάν, μας έχεις κάνει άρχοντες και χαμπάρι δεν το πήρανε ακόμα. Εδώ εμείς δεν το πήραμε χαμπάρι ακόμα. Respect.
respect στον Ιβάναρο που μας έχει κάνει μάγκες, respect στην ομαδάρα μας που μας έχει κάνει πρωταθλητές, respect στον Πόπι που τρώει όλα τα χόρτα. Έχει πάρα πολύ ενέργεια ο Πόπις. Καλές γιορτές σε όλους, παιδιά. Καλά να περάσετε με τις οικογένειές σας, τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Και περιμένουμε να έρθει η ώρα με το σκουλίκι. Με το σκουλίκι θα είναι το πιο μεγάλο πάρτι. Γιατί αυτός είναι ο αντιπρόσωπός τους. Αυτός έχει πάρει τα λεφτά για να την κανονίσει τη δουλειά. Και Καρυπίδη, δώσ' τα όλα ρε φίλε. Πολύ πολύ να χάσεις με ένα 4-0. Αν και δεν τους βλέπω, τους βλέπω τώρα αλλάζουν οι ταχύτητες οι δικοί μας. Δηλαδή το 4 του πέρασαν, πάνε στο 5, σιγά σιγά θα πάνε στο 6. Και με όλα αυτά που έχουν γίνει με την πάρτι σου, βλέπω να το περνάνε και το 5. Φιλαράκο, ετοιμάσου για μια ντροπιαστική ήττα. Σκουλίκια, ετοιμαστείτε. Έρχεται ο τιμωρός σας, αυτός που σας τιμωρεί χρόνια. Παοκάρα ως το τέλος. Τώρα να σας έλεγα και τα κάλαντα. Δε, τα είπανε τα λάνια χθες. Τα είπανε όλα από την αρχή μέχρι το τέλος. Η Τούμπα χθες ήταν μαγεία, ε. Μαγεία, όχι πολύ γεμάτη, έτσι όπως πρέπει να είναι. Όχι πολύ γεμάτη, για να έχει καλύτερο συντονισμό. Δηλαδή, όποτε είμαστε γεμάτη Τούμπα, δεν μπορούμε να συντονιστούμε, να συγχρονιστούμε. Να... Και βγαίνει το σύνθημα, χάνεται. Ενώ τώρα, ήταν. Να την πιει στο ποτήρι, μια Τούμπα να την πιει στο ποτήρι, ειδικά μετά το 70, εκεί που αρχίσαμε τα κάλαντα, εκεί που αρχίσαμε τον Αυγενάκη, εκεί που αρχίσαμε το Βαγγέλα, ε, για να κάτσει καλά, για να βάλει μυαλό, 10 χρόνια στον κορυδαλό. Καλά Χριστούγεννα, πάω κρεμουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Yeah.